έπεσαν όλα πάνω μου ρε χαζέ. Α, ναι, δεν έκλεισα το ψυγείο, Όχι, εγώ το άνοιξα. Α, μα το είχα κλείσει. Κάτσε, βάζω λίγο νεράκι. Α, Εγώ για άλλο έπαθα συγκοπή. τι. Μες στην κάρτα την παλιά που μου είχε δώσει ο θείος μου, είχε ένα μηδενικό. Όχι, είχε ένα. Και 5 μηδενικά. Ναι. Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει? Ήταν εξυψηφία. Ναι. Τι, Οπότε, 15 χιλιάρικα. 8.000 ευρώ μου είχε αφήσει ο θείος μου. Δεν νομίζω ότι δεν έχει μέσα. Τι! Ωραία, πάνε να πληρώσεις το τέτοιο, ρε. Πρέπει να πληρώσουμε τώρα το ρεύμα. Νομίζω είναι 70 χιλιάρικα, 60 χιλιάρικα. Επειδή άμα θυμάσαι, δεν το έχουμε πληρώσει για 3 χρόνια. Επειδή δεν είχαμε. Γι' αυτό εμείς όλο τους λέγαμε ναι. Γι' αυτό έχουμε φτάσει στα 70 χιλιάρικα, επειδή το ρεύμα ήταν φθηνό. Εγώ είμαι σε μια εφαρμογή που τη λένε στον κλάδο. Λες να δώσει εκεί 100 χιλιάρικα να δω πώς θα βγάλω. Μην το κάνεις. Θα το κάνω. Ρε, με αυτά θα ζήσουμε τόσες μέρες, ρε. Θα πληρώνουμε, θα ζούμε με την ευτυχία μας. Με τα 100 χιλιάρικα. Έδωσα. Πόσα σου έμειναν? Μην πεις ότι σου έμειναν 0 ευρώ ή 1 ευρώ. Πόσα σου μείνανε? 2.500. Τόσα σου μείνανε. Ναι. Εντάξει. Αυτό δεν φύγαμε, εντάξει. Τώρα που έχουμε και 2.500, βγάλ' τα κι αυτά. Τι να σου πω. Βάλ' τα κι αυτά. Δεν είναι και κάτι. Έλα ρε. Καλά, άστα, μην τα βάλεις. Μπορούμε να αγοράσουμε 10 μπλουζάκια με 342 ευρώ που κοντέ κάτι. Α, ναι, όντως. Και εγώ βλέπω ένα τώρα εδώ πέρα στο ίντερνετ. Α, μπορούμε να βάλουμε Robux, ρε, σε ένα παιχνίδι. Φθηνά είναι, 5 ευρώ κάνουν. 6 ευρώ κάπου εκεί. Σε ένα παιχνίδι. Οπότε πατατάκι αλάτι, αλλά εντάξει. Θέλεις να πάμε για ψώνια? Πάμε για ψώνια, καλύτερα. Ξέρω εγώ. Πάμε, έλα, πάμε. Όχι ρε, άστα να καθίσουμε εδώ. Έχω μία ιδέα. Α, βασικά έχουμε το ψυγείο, ρε, θα πάθουμε ψήξη, ρε, έλα. Ωραία. Ψήξη, ρε, θα χαλάσει. Α, ναι, θα χαλάσει, ναι, τέλος πάντων. Α, κάτσε ρε, να πόσο τώρα τα λεφτά όσο ήτανε. Για θα χάλασα όλο, έχω μόνο 2,5. Κάτσε να κάνω εγώ τον προλογισμό. Άμα μου είπε 500 ευρώ. Πόσα κέρδισες? Πόσα κέρδισες? Κάτσε λίγο. Εδώ 500 άμα ήταν 500 ευρώ την βραδιά. Επί 14 είναι. Ωραία. Άμα είναι... 7 χιλιάρικα. Άμα είναι, πάω λίγο τουαλέτα για το άλλο. Από ό,τι ξέρω τώρα κατά τις 6 ώρα... Το έχω στην αυλή. Ρε, θα έρθει τώρα εδώ πέρα ένας λογιστής για ρεύμα. Τώρα από ό,τι ξέρω στις 6 ώρα, τώρα είναι 5 και 30. Λοιπόν, γρήγορα πάω τουαλέτα επειδή δεν κρατιέμαι. Καλησπέρα. Μισό ρε, μισό, έλα πείτε μου, γεια σας. Καλησπέρα, είμαι ο λογιστής του σπιτιού. Θέλω πρώτα να εξετάσω το σπίτι. Δεν δικό μας το σπίτι, εμείς το νοικιάζουμε για 500 ευρώ. Ναι. Α, για το άλλο λέτε. Ναι. Μου τα είπανε, τέλος πάντων. Και το άλλο το σπίτι έμαθα ότι είχε κατσαρίδες την πρώτη φορά. Και γι' αυτό το πράγμα μπορούσαμε να σας βάλουμε και μέσα. Αλλά δεν το κάναμε επειδή είχατε από ό,τι ξέρω σκληρό δικηγόρο. Αλλά για πρέπει και πάλι, μα και πάλι να κάνετε κάτι. Εντάξει, θα κάνω. Ωραία. Χρωστάτε για εκείνο το σπίτι κάπου στα πόσα, 29 χιλιάρικα, 30. Α, ναι, 30 χιλιάρικα. Τι? Καλά, 990.000 ευρώ. Τι 900? 990.000 ευρώ. Όχι. Τι? 30.000.
Ναι. Ωραία. Πληρώστε τα τώρα, επειδή έχουμε ακόμα χρόνο, δηλαδή μπορείτε να πληρώσετε και αύριο και μεθαύριο. Έχουμε χρόνο δηλαδή. Αλλά πρέπει πάντα θα χρωστάτε για μια ζωή μέχρι να το πληρώσετε. Τι έχω... Ρε, κάτσε λίγο, έχει έρθει ο λογιστής. Γενέστατε. Συγγνώμη, είναι ώρα στην τουαλέτα. Ναι. Σταμάτα. Τι κάνει. Τι κάνει ο άλλος. Τέλος πάντων, μας πέθανε. Συγγνώμη. Γεια. Σπαμάτε, γεια. Καλή πέρασε για το σπίτι. Ωραία. Γεια. Γεια σας. Τι περίεργο αυτό το σπίτι. Τι κάνω άλλο, δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ. Τι μου βγαίνει. Κάτσε να πιω κι άλλο λίγο. Αυτό ήταν. Δεν μπορώ άλλο, την κοιλιά μου. Πονάει. Τι κάνεις ρε, απ' έξω φύγε, μη με κοιτάς ρε. Τι κάνεις, μην παίρνεις ρε, μην παίρνεις. Μην με βλέπεις. Ξελάφρωσα επιτέλους. Έλα. Τι? Όχι πάλι. Όχι. Ωραία, εντάξει, φτάνει. Δεν μπορώ να πλένω και λίγο τα χέρια μου. Ωραία, έλα. Κάτσε. Βάζω και λίγο άρωμα. Κάτσε να σκουπίσω και λιγάκι. Βάζω και λουλούδι να μυρίζει λίγο πιο ωραίο. Κάτσε, επειδή έχω πολλά μέσα εδώ πέρα. Βάζω. Ωραία. Βάλε να μυρίσει. Όλα τα αρωματικά που υπάρχουν εδώ στο μπάνιο. Βάλε. Βάζω κι εγώ. Ωραία, τώρα καλύτερα, εντάξει. Καλύτερα. Κάτσε να κάνω λίγο τα μαλλιά μου. Δεν το έκανα εγώ. Κορδί θα ήταν σίγουρα. Όχι ρε φίλε. Θα σου πω κάτι που θα σε τέτοιο. Μπορεί να σου φέρει τύχη. Τι? Θυμάσαι που βάλε 100 χιλιάρικα. Τι? Αυτά τα 100 χιλιάρικα πολλαπλασιάστηκαν επί 150. Και τι? Πώς θα σου το πω? Ότι έχουμε 15 εκατομμύρια. Τι? Το κανάλι στο YouTube πώς πάει?
πώς πάει, προς... δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Να πάω να δω. Ναι. Πάω να δω. Μ. Ρε. Έχουμε 134.000 subscribers. Η πλακέτα πού είναι όμως? Θα τρελαθώ. Όχι άλλο. Όχι. Γεια σου. Ποιος είναι? Έλα, εντάξει. Εντάξει. Η πλακέτα μας. Γιατί εμένα λέει Bill Profan? Μάλλον μπερδεύτηκαν. Όχι, τώρα τις κάνουν τις πλακέτες. Με τα ονόματά μας, όχι με το κανάλι. Να την πουλήσουμε ρε. Να βγάλουμε πολλά λεφτά ρε. Θα την πουλήσουμε για 20 ευρώ κάνουν. Δεν κάνουν 20 ευρώ. Κάτσε, δεν μας την έφερε το YouTube. Ναι, 20 ευρώ κάνουν. Το έχω ψάξει εγώ. Ωραία. Θέλεις να μ' αφήσεις λίγο να κάνουμε μπουλίτσο στο YouTube? Ναι, εντάξει, ναι. Θα ανεβάσω κάπου 200 βίντεο, θα αρχίσω τα στριμάκια. Πήγαινε εσύ. Πάω κι εγώ να κάνω κανένα βίντεο Fortnite. Καλησπέρα gamers. Με λένε Χρήστο. Ή αλλιώς με λένε Καλησπέρα. Τσίνος Ανώνυμος. Πάμε λίγο. Και θα παίξουμε σήμερα live. Κάτσε, είμαστε 50 άτομα, 100 άτομα, 500 άτομα. Είμαστε εδώ μαζί με τον Τζίνο, εγώ είμαι ο Ανώνυμος, Έλιος Bill Profan Χρήστο. Και παίζουμε τώρα εδώ πέρα, εγώ παίζω Fortnite ή μιλάμε call. Για πες ρε, τι κάνεις ρε Τζίνο? Για πες, πώς... Ναι, είμαστε εδώ στο τέτοιο, είμαι εδώ σε 5M server. Σε 5M server. Ναι. Εγώ παίζω Fortnite ρε. Πήρα win! Ναι, παιδιά! Έχουμε 532 άτομα ρε στο live. Μας έχει στα προτινόμενα. Εσένα, γιατί έχουμε 2 live. Να κάνεις κι εσύ. Ναι, έχω κάνει κι εγώ. Πόσο έχει? 1000. Εντάξει, έλα.